του εν Αγίης Πατρός Σιμών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινουπόλεως του Χρυσοστόμου. Τι πρέπει να κάνει ο χριστιανός για να κληρονομήσει την αιώνια ζωή? Ο χριστιανός για να κληρονομήσει την αιώνια ζωή πρέπει με όλη του την ψυχή να αγαπάει το Θεό και να τηρεί τις εντολές του. Να αγαπάει επίσης τον συνάνθρωπό του όπως τον εαυτό του. Γιατί ο Κύριος είπε «Θα μείνετε πιστοί στην αγάπη μου αν τηρήσετε τις εντολές μου». Και έτσι θα σας ξεχωρίζουν όλοι πως είστε μαθητές μου αν έχετε αγάπη ο ένας για τον άλλο. Να ταπεινώνει την ψυχή του μπροστά στο Θεό και ποτέ να μην ταπεινώνει τον πλησίον του. Γιατί καρδιά συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός δεν θα την καταφρονήσει. Να πενθεί για τις αμαρτίες του. Να θλίβεται πικρά για τις αμαρτίες του πλησίον του. Να χαίρεται όταν ο πλησίον του είναι ευτυχισμένος και να μην το φθονεί για την ευτυχία του. Να δέχεται με υπομονή και να συμβουλεύει με καλοσύνη όσους του εναντιώνονται. Να επιδιώκει πάντα την εκτέλεση δίκαιων και θεάρεστων έργων που συντελούν στη διατήρηση της καθαρότητος της ψυχής. Να αισθάνεται σπλαχνία για τους δυστυχισμένους. Να εργάζεται με όλες του τις δυνάμεις για την ειρήνη όπως τη θέλει ο Κύριος. Γιατί έτσι θα ονομαστεί παιδί του Θεού. Να μην δηλιάζει όταν βρίζεται, όταν κατηγορείται, όταν κατατρέχεται, ακόμα και όταν θανατώνεται για τη δικαιοσύνη του Θεού και την ομολογία της πίστεως στο Χριστό. Να πολεμάει κάθε αιρετική διδασκαλία και να δέχεται την ορθή πίστη της Αγίας Εκκλησίας μας για τον Τριαδικό Θεό. Να αγαπάει την αλήθεια και να μην μολύνει ποτέ τη γλώσσα του με το ψέμα. Να μην κάνει ποτέ κακό στον πλησίον του. Να μην κατηγορεί, να μην κοροϊδεύει, να μην κάνει τίποτε από όσα απαγορεύει ο νόμος του Θεού. Να δίνει ελεημοσύνη έστω και από το υστέρημά του, χωρίς να ζητάει από άλλους ενίσχυση για την καλή αυτή πράξη. Να δίνει ευχές όταν του δίνουν κατάρες. Αν κάποιος τον πάρει αγκαρία για ένα μίλι, να πάει μαζί του δύο, δίχως να βαρυγκομίσει ή να ξεστομίσει κακολόγο. Να μην ορκίζεται ποτέ, αλλά να εφαρμόζει την παραγγελία του Κυρίου, το ναι σας να είναι ναι και το όχι σας να είναι όχι. Να υμνολογεί το Θεό και να προσεύχεται σε Αυτόν με κατάνοιξη. Να συλλογίζεται πάντα το θάνατό του, τη μέλουσα κρίση και την απολογία που θα δώσει για τα έργα του. Να συλλογίζεται πάντα τις αμαρτίες του, παρακαλώντας το Θεό να του τις συγχωρήσει. Να κάνει με ζήλο καλές πράξεις, χωρίς όμως να καυχέται για αυτές όπως ο Φαρισαίος. Να αποφεύγει τη λεμαργία, τη μέθη, την επιορκία, την άσκοπη φλιαρία, το φθόνο, τις διαμάχες, την κακεντρεχία, την πλεονεξία, την εσχροκέρδεια, την οργή, την πορνεία, τη μοιχεία και γενικά την ασέλγεια. Να μην έχει καμία σχέση με τη μαγεία, να μην χρησιμοποιεί μαγικά και να μην καταφεύγει ποτέ σε μάγους, μάντις και γητευτές. Να διατηρεί τον εαυτό το αγνό, ώστε να μεταλαμβάνει άξια το σώμα και το αίμα του Χριστού. Να συντρέχει τα ορφανά, τις χείρες και τους ξένους. Να μην αρνείται τη βοήθειά τους εκείνων που τη χρειάζεται. Να δίνει ιδανικά δίχως στόχο σε εκείνον που του ζητάει, γιατί όσα έχει, από το Θεό τα έχει και σε Αυτόν ανήκουν. Να λυπάται ως ψυχικά τυφλούς τους εχθρούς της πίστεως και να αγωνίζεται με όλες του τις δυνάμεις για το φωτισμό τους, να φεύγει μακριά όμως από εκείνους που εμένουν στην τύφλωσή τους. Να παραμένει σταθερά αγαθός, ευσεβής, αγνός και αφοσιωμένος στο Θεό. Να κατευθύνεται σε κάθε ενέργειά του, από την ενθύμηση και το θέλημα του Κυρίου, σύμφωνα με το ψαλμικό «Βλέπω τον Κύριο πάντοτε μπροστά μου». Να μην διατηρεί μνησικακία στην ψυχή του, αλλά να συγχωρεί αμέσως εκείνον που του φταίει. Γιατί ο Κύριος είπε «Αν συγχωρήσετε τους ανθρώπους για τα παραπτώματά τους, θα σας συγχωρήσει και εσάς ο ουράνιος πατέρας σας». Να κρίνει με δικαιοσύνη και φόβο Θεού. Να μην κατακρίνει, να μην περιφρονεί και να μην εξευτελίζει τον πλησίον για τα αμαρτήματά του. Γιατί ο Κύριος είπε «Μην κρίνετε τους συνανθρώπους σας για να μην σας κρίνει και εσάς ο Θεός». Να σοφρονίζει τον πλησίον με αγάπη, να υπερασπίζει τον αδικημένο, να προστατεύει τον αδύνατο, να βοηθάει τον ανάπηρο, να νουθετεί τον παραστρατημένο. Να αγαπά την ανάγνωση πνευματικών βιβλίων, την ακρόαση του Θείου Λόγου και τις ψυχοφελείς συζητήσεις.
να τιμά τους γονείς του και να μην τους κακολογεί ποτέ, να συχνάζει τις ιερές ακολουθίες που τελούνται στο ναό, να μην αφιβάλλει για τα θαύματα που γίνονται από το Θεό σε κάθε εποχή. Όταν ο άνθρωπος ζει με αυτόν τον τρόπο, έχοντας παντοτινά το Θεό στην καρδιά του, με επίγνωση θα κληρονομήσει τη Βασιλεία των Ουρανών που έχει ετοιμαστεί για τους Αγίους από την αρχή του κόσμου και που εύχομαι να κληρονομήσουμε όλοι μας με τη χάρη και τη φιλανθρωπία του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Σε αυτόν ανήκει η δόξα και η δύναμη στους ατελεύτητους αιώνας. Αμήν.